Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας νέος άντρας που λάτρευε την αγάπη, το τραγούδι και τον χορό, καθώς και τον αντίνεται σαν γυναίκα. Όπου πήγαινε, τον συνόδευε μια πομπή αποτελούμενη από νύμφες με χλωμό δέρμα και μακριά μαύρα μαλλιά και σάτυρους με κέρατα τράγου. Ο νέος άντρας οδηγούσε την πομπή μεταφέροντας τον θύρσο του, ένα ραβδί τυλιγμένο με κισό, με μια κουκουνάρα στην κορυφή, συνοδευόμενος από τον τραχή ήχο του ρόμβου που θύμιζε κεραυνό ή τις κραυγές των θεών. Αυτή η μακριά πομπή περιπλανιόταν στους δρόμους, προκαλώντας φόβο και κατάπληξη στους θεατές. Ο νέος άντρας ήταν πολύ διαφορετικός από άλλους της ηλικίας του. Έλεγαν ότι δεν είχε την ίδια συμπεριφορά απέναντι σε αξιοσέβαστα άτομα. Η δική του ήταν ανέμελη και εκτραχυλισμένη. Κάποτε τον είδαν να κοίταται στο δρόμο μεθυσμένος από κρασί, μετά από μια μακριά νύχτα ανάλαφρου έρωτα. Όχι, αυτός ο άντρας ήταν σαφώς διαφορετικός. Στα μάτια όλων ήταν ξένος, περιπλανόμενος, περιθωριακός. Κι όμως ήταν ένας καλόπιστος θεός. Ονομαζόταν Διόνυσος. Τον αποκαλούσαν επίσης άγριο και βρώμιο, δηλαδή βρυχόμενο εξαιτίας του τρομερού θορύβου που συνόδευε τη γέννησή του. Η γέννησή του ήταν πραγματικά ένα απίστευτο γεγονός. Ο Δίας, του οποίου η όρεξη για αποπλάνηση νέων γυναικών είναι πασίγνωστη, μαγεύτηκε από τις χάρες μιας νεαρής πριγκίπισσας, της Σεμέλης, κόρης του βασιλιά των Θηβών. Για να την απολαύσει ο Δίας πήρε τη μορφή θνητού, αφού μόνο έτσι μπορούσε ένας άνθρωπος να αντικρίσει έναν θεό. Εάν κάποιος κακότυχος θνητός έβλεπε έναν θεό με τα μάτια του, οι συνέπειες θα ήταν τρομερές. Έτσι, μεταμφιεσμένος σε συνηθισμένο άνθρωπο, ο Δίας έζησε μία στιγμή τέλειου έρωτα με τη Σεμέλη. Το πρόβλημα είναι ότι ο Δίας ήταν παντρεμένος. Η σύζυγός του, η Ήρα, δεν ήταν μόνο βασίλισσα του ουρανού και του Ολύμπου, μα και προστάτηδα θεά του γάμου. Και η τελευταία περιπέτεια του συζύγου της την απασχολούσε περισσότερο από ό,τι συνήθως, διότι για πρώτη φορά ο Δίας έλειπε τακτικά από το σπίτι τα βράδια. Η Ήρα έπρεπε να δράσει πριν η Αντίζηλος πάρει τη θέση της μόνιμα. Πήρε τη μορφή της παραμάνας της Σεμέλης, μιας γριάς την οποία η πριγκίπισσα εμπιστευόταν απόλυτα, και μπήκε στο σπίτι της Σεμέλης που ήταν ήδη 6 μηνών έγκυος. «Πρόσεχε», της είπε. «Είμαι σίγουρη ότι ο εραστής σου δεν είναι ο Δίας, μα ένας χαμερπής απατεώνας. Αν θέλεις να βεβαιωθείς, ζήτα του να εμφανιστεί ως βασιλιάς των θεών και άρχοντας του κεραυνού, όπως είναι μεταξύ των θεών στον Όλυμπο». Η Σεμέλη θορυβήθηκε. Και αν όσα έλεγε η παραμάνα της ήταν αλήθεια? Όταν την επισκέφτηκε ξανά ο Δίας, εκείνη απέτησε να της εμφανιστεί με την αληθινή του μορφή. Ο Δίας τρομοκρατήθηκε. Γνώριζε πολύ καλά τον κίνδυνο που απειλούσε την αγαπημένη του. Έτσι αρνήθηκε. Μα η Σεμέλη επέμενε, υπενθυμίζοντάς του ότι είχε ορκιστεί στα νερά της Στίγας να κάνει ό,τι του ζητούσε. Και τον όρκο στα νερά της Στίγας δεν μπορούσε κανείς να τον παραβεί. Όποιος θεός το έκανε απλώς θα εξοριζόταν για πάντα από τον Όλυμπο. Η Σεμέλη τον νικέτεψε. Ο Δίας αντιστεκόταν. «Πολύ καλά», απείλησε η Σεμέλη. «Αν είναι έτσι, δεν θα έχεις πρόσβαση στην κρεβατοκάμαρά μου». Ο Δίας τελικά υπέκυψε. Μπροστά στα οικετευτικά μάτια της αγαπημένης του, αποκαλύφθηκε με όλη του τη μεγαλοπρέπεια, με κεραυνούς και αστραπές. Και τότε χτύπησε η τραγωδία.
Ολόκληρο το παλάτι έπιασε φωτιά. Μα η καημένη Ισεμέλη μόλις που πρόλαβε να γεννήσει πριν χαθεί κι αυτή στις φλόγες. Σαν από θαύμα το βρέφος γλίτωσε από τη φωτιά και ο Δίας το πήρε στην αγκαλιά του. Όμως τι να έκανε με αυτό το πρόωρα γεννημένο παιδί? Ο Ερμής, ο αγγελιοφόρος των θεών που ήταν επίσης γιος του Δία, ήρθε σε βοήθειά του. Έσκισε τον μυρό του βασιλιά των θεών και γλίστρισε μέσα το μωρό. Ο Δίας, ο πατέρας, έγινε έτσι παρένθετη μητέρα. Τρεις μήνες αργότερα, ο Ερμής, πάλι αυτός, άνοιξε ξανά το μυρό του παντοδύναμου Δία και βγήκε το νεογέννητο. Αργότερα οι Ρωμαίοι θα έλεγαν για τον δικό τους Βάκχο ότι γεννήθηκε από το μυρό του Ιούπιτερ. Έτσι ο Διόνυσος γεννήθηκε δύο φορές. Μία από τη μήτρα της Εμέλης και μία από το μυρό του Δία. Άρα η δεύτερη γέννησή του ήταν αναμφίβολα θεϊκή. Χωρίς δισταγμό ο Δίας εμπιστεύτηκε το βρέφος στην Ινό, την αδελφή της Εμέλης, ελπίζοντας ότι θα μεγάλωνε με ασφάλεια κοντά της. Τη διέταξε να ντύσει το αγόρι με κοριτσίστικα ρούχα, ώστε να μην το αναγνωρίσει η Ήρα. Όμως δυστυχώς η Ήρα παρακολουθούσε στενά. Ενώ ο Δίας πίστευε ότι την είχε γλιτώσει, έκανε λάθος. Σαν εκδίκηση η σύζυγός του έκανε μάγια στην Ινό και τον άντρα της, προκαλώντας τους παραφροσύνη. Καθώς ετοιμαζόταν να κάνει το ίδιο στο μικρό Διόνυσο, ο Δίας επενέβη την τελευταία στιγμή και έσωσε το παιδί. Για μία ακόμα φορά το εμπιστεύτηκε στον Ερμή και διέταξε τον αγγελιαφόρο να το πάει στο όρος Νίσα σε μία οροσειρά στα πέρατα της γης. Το νεαρό Διόνυσο τον ανέλαβαν οι νύμφες, οι οποίες έγιναν θετές μητέρες του, θυλάζοντάς τον απλόχερα και ανατρέφοντάς τον. Ο Διόνυσος γνώριζε ήδη ότι ο δρόμος για να αναγνωριστεί ως Θεός θα ήταν μακρύς και δύσκολος. Και έγινε ο περιπλανόμενος Θεός. Ένα πρωί ο Διόνυσος έκανε μία ανακάλυψη που θα άλλαζε τη ζωή των θνητών. Πρόσεξε ένα φίδι που δάγκωνε τα σταφύλια ενός κλίματος. Με τη σειρά του, μάζεψε κι αυτός μερικά και τα πίεσε ανάμεσα στα δάκτυλά του. Εξεπλάγει όταν είδε πόσο χυμός κυλούσε. Η ιδέα της καλλιέργειας σταφυλιών και της μετατροπής του χυμού του σε κρασί είχε μόλις εμφανιστεί στο μυαλό του νεαρού Διόνυσου. Αποφάσισε να ταξιδέψει στον κόσμο για να ενημερώσει τους θνητούς για την εφεύρεσή του. Ο Διόνυσος πήρε τους δρόμους, συνοδευόμενος από μια θορυβώδη και ασυνήθιστη ακολουθία. Κυρίως οι μίγυμνες γυναίκες με ξέπλεκα μαλλιά, γνωστές ως μενάδες. Μα και σάτυρους, μη ανθρώπινα πλάσματα, των οποίων τα πέη ήταν μονίμως σε στήση. Ο αρχηγός τους ήταν ο Σιλινός, δάσκαλος του Διόνυσου. Ο Σιλινός ήταν ιδιαίτερος χαρακτήρας. Τον περισσότερο καιρό ήταν τύφλα στο μεθύσι. Μα ήταν επίσης γνωστός και για την απίστευτη σοφία του. Η πομπή περνούσε μέσα από χωριά, κομοπόλεις και πόλεις. Πρώτα στη Συρία και έπειτα στην Αίγυπτο, όπου τον υποδέχτηκε θερμά ο βασιλιάς Προτέας. Εκεί ο Διόνυσος μεταβίβασε τη γνώση του για το κρασί. Έπειτα η πομπή κατευθύνθηκε προς τη Θράκη. Στη Θράκη όμως, που την κυβερνούσε ο βασιλιάς Λικούργος, η υποδοχή ήταν πολύ πιο ψυχρή. Ο Λικούργος περιφρόνησε αυτόν τον παράξενο, θηλυπρεπή νεαρό άντρα. «Από πού είναι αυτός που ισχυρίζεται ότι είναι Θεός και ποιες είναι αυτές οι έξαλλες γυναίκες που τον ακολουθούν?»
Μια ανησυχητική φήμη είχε προηγηθεί του ξένου. Έλεγαν ότι τη στιγμή που έμπαινε σε μια πόλη, οι γυναίκες ξαφνικά καταλαμβάνονταν από ερωτικό πάθος, έμπαιναν στην ακολουθία του και αυτός τις οδηγούσε σε φρενήρεις χορούς. Όλα αυτά ήταν πολύ ανησυχητικά για τον Θράκα βασιλιά. Αμέσως ο Λυκούργος έβαλε να συλλάβουν τις μενάδες και να τις ρίξουν στη φυλακή. Έπειτα καταδίωξε το Διόνυσο. Φοβισμένος ο νεαρός θεός, το έβαλε στα πόδια. Μα όταν έφτασε στη θάλασσα και δεν υπήρχε επιστροφή, ο Διόνυσος ρίχτηκε στα κύματα, όπου θα πνιγόταν και θα χανόταν για πάντα. Ευτυχώς όμως, η Θέτης, μια νύμφη της θάλασσας και θεά των νερών, ήταν εκεί για να τον παρηγορήσει και να τον κρύψει στο βυθό. Ο Διόνυσος είχε ταπεινωθεί. Κανείς δεν του είχε ποτέ φερθεί όπως ο Λυκούργος. Είχε χάσει ακόμα και το θάρρος να πάει να αντιμετωπίσει αυτόν που τον κυνηγούσε. Τότε η γιαγιά του αποφάσισε να επέμβει για να τον σώσει. Ελευθέρωσε τις μενάδες και έκανε μάγια στο Λυκούργο. Ο βασιλιάς τρελάθηκε και στράφηκε κατά του ίδιου του γιού του, σκοτώνοντάς τον με το τσεκούρι του και κόβοντας το σώμα του σε αμέτρητα κομμάτια. Έπειτα, για να τον τιμωρήσει κι άλλο, ο Διόνυσος έκανε άγωνο το έδαφος της Θράκης. Μια αφορία που θα διαρκούσε μέχρι να σκοτώσουν τον βασιλιά Λυκούργο. Χωρίς ίχνος ενοχής, ο λαός της Θράκης έσυρε τον Λυκούργο στο Παγκαίο Όρος. Τον έδεσε και τον έριξε σε ανθρωποφάγα άλογα. Τελικά, ο νεαρός Διόνυσος μπόρεσε να ξαναρχίσει τα ταξίδια του. Κατευθύνθηκε νότια, στην Ινδία. Ο Δίας του είχε αναθέσει μια αποστολή. Να εξοντώσει τον πληθυσμό που είχε γίνει ασεβής προς τους θεούς, προτιμώντας τις δικές τους θεότητες με κεφάλια ελεφάντων και πολλά χέρια. «Θα τιμωρήσω αυτούς που δεν σέβονται τους θεούς με έναν όρο», είπε στον πατέρα του, «ότι μετά θα αποκτήσω πρόσβαση στον Όλυμπο». Ο Διόνυσος ξεκίνησε. Μα δεν χρειάστηκε καν να εμπλακεί σε μάχη. Οι κάτοικοι είχαν ήδη υποκύψει στη μαγεία του. Η άφιξή του προκάλεσε παραμυθένιες παρελάσεις, όπου αυτός στεκόταν, τυλιγμένος με κλίματα και κισό, σε ένα άρμα που το έσερναν πάνθυρες. Με τις πιστές του μενάδες και τους σάτυρους, πήγαινε από πόλη σε πόλη, συνοδευόμενος από επιθυμίες, τραγούδια και χορούς, υπό τους ήχους των αυλών και των τυμπάνων. Η νίκη του ήταν ολοκληρωτική. Όμως έμενε ένα ακόμα στάδιο στο ταξίδι του Διόνυσου. Μία πόλη, η πιο σημαντική, δεν είχε κατακτηθεί ακόμα. Η Θήβες, η γενέθλια πόλη του. Το έργο που τον περίμενε φαινόταν περίπλοκο. Ήξερε ότι θα τον θεωρούσαν ταυτόχρονα ξένο και ντόπιο. Την πόλη κυβερνούσε ο βασιλιάς Πενθέας, ο οποίος αντιπροσώπευε την ηρεμία και την τάξη. Την τάξη που δεν έπρεπε να διασαλευτεί. Όταν είδε γυναίκες να οδηγούνται σε κατάσταση ημίγυμνης έκστασης μπροστά στον Διόνυσο, έπαθε σοκ. Οι γυναίκες έπρεπε να είναι στο σπίτι, να μαγειρεύουν και να ανατρέφουν τα παιδιά τους. Τίποτε άλλο δεν θα έπρεπε να τις απασχολεί.
Και ποιοι είναι αυτοί οι αλόκοτα ντυμένοι άνθρωποι που μιλούσαν παράξενες ξένες γλώσσες? Δεν είναι Έλληνες. Και στα μάτια του Πενθέα, πας μη Έλλην, βάρβαρος. Μόλις ο Διόνυσος πέρασε τα τείχη των Θηβών, άρχισε να λέει την ιστορία της γέννησής του, αποκαλύπτοντας σε όποιον ήθελε να ακούσει ότι ήταν γιος του Δία, άρα Θεός. Γέλια από το βασιλιά, τη βασίλισσά του και τον λαό. Τι, αυτός ο παρακατιανός ζητιάνος, συνοδευόμενος από την ομάδα του των παλαβών βαρβάρων, είναι γιος του βασιλιά του Ολύμπου? Οι ίδιες οι θείες του Διόνυσου, οι αδελφές της Εμέλης, ήταν οι πρώτες που τον κατήγγυλαν ως απατεώνα. Ποτέ δεν θα μπορούσαν να πιστέψουν ότι η ίδια τους η αδερφή η Εμέλη μπορούσε να σαγηνεύσει το Δία. Αντιθέτως, διέδωσαν τη φήμη ότι η Εμέλη, προκειμένου να μην αποκαλύψει την πραγματική ταυτότητα του εραστή της με τον οποίο απέκτησε το παιδί, παρίστανε ότι την αγαπούσε ο Δίας και ότι ο βασιλιάς των Θεών την τιμώρησε με ένα στροπελέκι για τα ψέματά της. Ο δυστυχής Διόνυσος εκδιώχθηκε λοιπόν από τις Θήβες μέσα σε βροχή από πέτρες και βέλη. Αναζήτησε καταφύγιο στα δάση του όρους Κιθερώνα πάνω από τις Θήβες. Εκεί κάθισε σε ένα βράχο με το κεφάλι κρυμμένο στα χέρια του. Μόνο πέρα από τις θάλασσες στην Ανατολή τον θεωρούσαν Θεό. Γιατί οι Θήβες, η πόλη της μητέρας του, του αρνήθηκε την υποδοχή που του άξιζε? Το Σούρουπο, ο Διόνυσος συγκέντρωσε την ακολουθία του. Άναψε μια τεράστια φωτιά γύρω από την οποία έκανε να αναβλίζουν πηγές από κρασί. Έφαγε και άρχισε να χορεύει με τις αισθησιακές του μενάδες, τους κυλαράδες σάτυρους και τους ελαφροπόδαρους κένταυρους. Ύστερα, μέσα σε μια κακοφωνία από τύμπανα, φλογέρες και αυλούς, κατέβηκε στην πόλη των Θηβών. Ο Διόνυσος ξεκίνησε οδηγώντας τις θείες του στην τρέλα, ενώ ακολούθησε η σύζυγος του Πενθέα και έπειτα όλες οι γυναίκες των Θηβών. Ανίκανες να συγκρατηθούν, έφυγαν από τα σπίτια τους μισόγυμνες, εγκαταλείποντας τους σύζυγους και τα παιδιά τους. Κυριευμένες από έκσταση, παραλήρημα και φρενίτιδα, άρχισαν να λατρεύουν τον νέο τους θεό, τον Διόνυσο. Ο Διόνυσος τις χαιρέτησε και τις διέταξε να συναντήσουν τις μενάδες στον Κιθερώνα. Εκεί θα μπορούσαν να παραδοθούν στις απολαύσεις της σάρκας και του κρασιού. Μα η εκδίκηση του Διόνυσου δεν είχε ολοκληρωθεί ακόμα. Απέμενε ο Πενθέας, ο βασιλιάς που τον ταπείνωσε. Με το πέσιμο της νύχτας, ο Διόνυσος μεταμφιέστηκε σε ιερέα και κατευθύνθηκε προς το παλάτι. Βρήκε τον Πενθέα και του είπε για τα εκπληκτικά γεγονότα της βραδιάς. Και σιγά σιγά τον έπεισε να τον συνοδεύσει στον Κιθερώνα για να σώσουν τις γυναίκες. Όμως για προφύλαξη, συμβούλευσε ο Διόνυσος, φόρεσε γυναικείο μανδύα. Ο Πενθέας συμφώνησε. Ήθελε και εκείνος να γίνει μάρτυρας της μεθυσμένης λαγνίας που είχε καταλάβει τις γυναίκες και απειλούσε την ίδια του την πόλη. Ο λογικός και ενάρετος μονάρχης άφησε λιτά τα μαλλιά του και έβαψε τα φρύδια και τις βλεφαρίδες του. Ήταν ήδη υποχείριο του Διόνυσου. Όταν έφτασαν στον Κιθερώνα, ο Διόνυσος οδήγησε τον βασιλιά σε ένα δέντρο από την κορυφή του οποίου μπορούσε να παρακολουθεί το θέαμα χωρίς να τον δουν. Όμως ήταν πολύ αργά. Οι γυναίκες τύφλα στο μεθύσι, τρελαμένες και εκστασιασμένες, τον είχαν εντοπίσει. Κάτω από τη μεταμφίεσή του είδαν ότι ήταν άντρας. Επιτέθηκαν ξεσχίζοντας τις σάρκες του και ξεριζώνοντας τα μέλη του. Ανάμεσά τους ήταν και η μητέρα του Πενθέα. Εκείνος την οικέτεψε να αναγνωρίσει τον ίδιο της το γιο. Μάταια όμως. Μέσα στη φρενίτιδά της του ξερίζωσε το ένα χέρι.
Καθώς οι υπόλοιπες γυναίκες συνέχισαν να ξεσχίζουν τις σάρκες του, η μητέρα του, ακόμα μη αναγνωρίζοντας το γιο της, έκοψε το κεφάλι του, το έμπηξε σε ένα παλούκι και άρχισε να επιδεικνύει περήφανα το μακάβριο τρόπαιό της. Όταν οι γυναίκες των Θηβών ήρθαν ξανά στα λογικά τους και επέστρεψαν στην πόλη, εκείνος τις περίμενε. Βγήκε μπροστά και είπε «Πολίτες των Θηβών, είμαι η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετώπισε ποτέ η ανθρωπότητα. Έχετε όλοι παγιδευτεί στα ήθη και τα έθιμα, όπως όλοι οι θνητοί. Λατρεύετε την τάξη και την πειθαρχία, οι οποίες είναι φυσικά απαραίτητες για να ζείτε ειρηνικά μέσα στην πόλη. Όμως θάβετε βαθιά μέσα σας αυτό το ψήγμα διαφορετικότητας που σας ανησυχεί και σας συναρπάζει ταυτόχρονα. Εγώ είμαι ο άλλος, ο ξένος, ο ξεχωριστός και βρίσκομαι εδώ για να αποκαλύψω αυτή τη σκοτεινή πλευρά που κρύβεται μέσα σας. Αν την απορρίψετε, όπως πετάξατε εμένα έξω από τα τείχη σας, θα χαθείτε όπως ο υπερήφανος Πενθέας, ο βασιλιάς σας. Όμως, αν αποδεχτείτε αυτές τις άγριες δυνάμεις, αν τις δεχτείτε αντί να τις αποκρούετε, θα σωθείτε. Ο πατέρας μου, ο παντοδύναμος Δίας, με έστειλε να σας διδάξω ότι η πραγματική τρέλα δεν είναι αυτό που ίσως νομίζετε. Τρέλα είναι να θέλετε μια εντελώς ενάρετη, τελείως λογική πόλη. Μόνον οι θεοί ζουν σε τέτοια τελειότητα. Εσείς, οι θνητοί, πρέπει να διατηρήσετε τις υπερβολές σας. Μην αποδέχεστε μόνο τη λογική. Μην αποκλείετε τη λογική. Καλωσορίστε την, όμως καλωσορίστε και το απρόβλεπτο, το αναπάντεχο που μπορεί στην αρχή να σας θορυβήσει. Αυτός είναι ο όρος που θα εγγυηθεί την ελευθερία σας. Όταν όλη η Ελλάδα είχε αναγνωρίσει τον Διόνυσο ως Θεό, εκείνος συνέχισε τα ταξίδια του στα νησιά, σκορπώντας όπου πήγαινε χαρά και φόβο σε ίσες ποσότητες. Στις ακτές του νησιού Νάξος, ο νεαρός Θεός πρωτοείδε μια όμορφη νέα γυναίκα που έκλαιγε. Ήταν η Αριάδνη, κόρη του βασιλιά της Κρήτης Μίνωα. Ο εραστής της, ο Θησέας, την είχε μόλις εγκαταλείψει. Συγκινημένος από την ομορφιά και τη θλίψη της, ο Διόνυσος την πήρε στον Όλυμπο και για πρώτη φορά ένας θεός παντρεύτηκε θνητή ενώπιον των συγκεντρωμένων θεών. Η δύναμη του γιου του Δία αναγνωρίστηκε έκτοτε από όλους. Ο Διόνυσος πέτυχε όλα όσα χρειαζόταν να πετύχει στη γη. Είχε επιτέλους κερδίσει το δικαίωμα να κατοικεί στον ουρανό. Ο Διόνυσος, ο νόθος των Θηβών, ο ξένος στην πόλη, χρειάστηκε να αγωνιστεί σκληρά για να επιβάλλει τη θεϊκή του ιδιότητα, να πείσει τους άπιστους ή να τους εξοντώσει. Σύντομα, η λατρεία του Διόνυσου έγινε επίσημα μέρος της ζωής στην Ελλάδα. Την Άνοιξη και το Φθινόπωρο, πόλεις οργάνωναν μεγάλες γιορτές προς τιμήν του. Αυτές ανέδειξαν μια βασική ελληνική μορφή τέχνης, το δράμα. Σταδιακά, επικά ποίηματα μεταφέρονταν σε θεατρικά έργα που παίζονταν σε μέρη αφιερωμένα στο Θεό, τα οποία έγιναν τα περίφημα θέατρα της αρχαίας Ελλάδας. Ηθοποιοί μιλούσαν έμετρα για τη ζωή και τα έργα του Διόνυσου και άλλων μεγάλων ηρώων της μυθολογίας. Αγόρια έπαιζαν τους γυναικείους ρόλους. Οι ηθοποιοί φορούσαν μάσκες. Υπήρχε χορός, τραγούδι και ποτό. Υπήρχαν και μυστικές συναθρήσεις, όπου οι μοιημένοι, θέλοντας να κοινωνήσουν με τον αγαπημένο τους Θεό, έτρωγαν τη σάρκα ενός θυσιασμένου ζώου, το σώμα του Θεού, και έπιναν κρασί, το αίμα του Θεού.
Ο Διόνυσος ήταν σίγουρα ένας πολύ διαφορετικός θεός.